Ένας από τα αδέρφια μου ήταν ο Φιλίμων. Ο πατέρας μου είχε έναν αδελφό δάσκαλο που το λέγανε Φιλίμωνα και σκοτώθηκε στον Ελληνοτουρκικό πόλεμο. Τώρα έβγαλε έναν από τα αδέρφια μου Φιλίμων. Αυτός ο αδερφός μου ο Φιλίμων θα μου επιτραπεί να πω ότι ήταν ήρωας. Θα σου πω γιατί ήταν ήρωας. Αυτός λοιπόν ήταν υπαξιωματικός στο πυροβολικό. Όταν έγινε το 40 ο πόλεμος, που εγώ ήμουν τότε 10 ετών, από το σπίτι μου φύγανε 4 άνθρωποι. 3 μου αδέλφια, Ζηνόβιος, Στάκης, Φιλίμων και ο γαμπρός μου ο Γρηγόρης, ο οποίος είχε παντρευτεί πριν από λίγους μήνες στην αδερφή μου. Άδειασε το σπίτι. 4 άνθρωποι φύγανε όλοι στην πρώτη γραμμή. Ο Φιλίμων λοιπόν υπηρετούσε στο ορεινό πυροβολικό που είχε δώσει και τη νίκη στην Αλβανία. Γιατί? Διότι το ορεινό πυροβολικό λιόταν το πυροβόλο σε 2-3 κομμάτια, φορτωνόταν στα μουλάρια και πήγαινε στην πρώτη γραμμή μπροστά. Οι Ιταλοί είχαν βαρύ πυροβολικό, το οποίο δεν πήγαινε στα βουρά, ήταν στους κάμπους. Και αυτό ήταν το κυρίως, ας πούμε, όπλο που έδωσε και τη νίκη στην Αλβανία. Ο Φιλίμων λοιπόν υπαξιωματικός στο ορεινό πυροβολικό. Τώρα, μία παρένθεση. Όταν έγινε η πώληση στο Λεβίδι και ο Λεβίδης έχτισε τη βίλα, τον ίδιο περίπου χρόνο, δηλαδή το 1936 με 37, αγοράστηκε και από μια αγγλική εταιρεία ο έτερος λόφος του ασυρμάτου. Εκεί που είναι τώρα ο λόφος Έντισον. Ήταν ένας πολύ μεγάλος ασύρματος που ήταν, λέει, ο μεγαλύτερος πομπός των Βαλκανίων. Πολύ μεγάλη μονάδα. Όταν ήρθαν λοιπόν οι Εγγλέζοι, ένας διευθυντής, ο Μαχτάνταρ, τον θυμάμαι, άρχισε να προσλαμβάνει ανθρώπους για να αρχίσουν τα έργα. Ο πρώτος που προσελήφθη ήταν ο Φίλιππος, ο αδερφός μου. Έτσι λοιπόν με τον Μαχτάνταρ, γνωστή εγώ, με έστελνε και έπαιρνα τσιγάρα, μου έδινε και ένα χαρτζηλί και μετά 2 δραχμές που εγώ τρεπόμουν και δεν τα έπαιρνα, τέλος πάντων. Σχέση επομένως τώρα ο αδελφός μου ο Φιλίμων με τον ασύρματο. Όταν ολοκληρώθηκαν τα έργα του ασύρματου, παρέμεινε υπάλληλος στον ασύρματο. Και βέβαια ήταν και 2 πολυκατοικίες. Στη μία ήταν 6 διαμερίσματα που έμπαιναν 6 Έλληνες υπάλληλοι επιστήμονες όμως, πολυτεχνείου κτλ. Και υπήρχαν και βέβαια άλλη μία πολυκατοικία με 2 διαμερίσματα που έμπαινε ο Μαχτάνταρ και ο υποδιευθυντής. Και φυσικά είχαν προσλάβει και άλλους αρκετούς ανθρώπους, εργάτες κτλ. Ο Φιλίμπος λοιπόν δούλευε εκεί. Το μίσος υπήρχε όμως, έντονο ακόμα και μετά τον πόλεμο. Έχουμε λοιπόν τώρα την έναρξη του πολέμου. Είπαμε ότι ο Φιλίμων είναι στην πρώτη γραμμή. Επειδή όμως η υπηρεσία του εδώ στον ασύρματο τον θεωρεί απαραίτητο για κάποια τομέα που ήλεγχε, πήγε ένα σήμα στη μονάδα του. Το λέω αυτό γιατί λέω ότι ήταν ήρωας, που έλεγε ότι ο υπαξιωματικός πυροβολητής ρομποτής Ζαχαράτος Φιλίμων μπορεί να υπηρετεί στην Παλίνη, διότι θεωρείται απαραίτητο στον ασύρματο. Ο κάθε τέτοιος στρατιώτης στην πρώτη γραμμή θα χόρευε, βέβαια από τη χαρά του να φύγει. Ποια ήταν η απάντηση του ήρωα? Εγώ κουραμπιές δεν είμαι, θα κάτσω στην πρώτη γραμμή να υπηρετήσω την πατρίδα μου. Για μένα αυτό είναι μια ηρωική πράξη. Γιατί ήρωας δεν είναι μόνο αυτός που σκοτώνεται από μια αδέσποτη σφαίρα ή ξέρω εγώ, είναι αυτός που του λένε σώσου και δεν θέλει να σωθεί. Λοιπόν, γι' αυτό λέω ότι ήταν μια ηρωική μορφή. Πάει αυτό. Τελειώνει ο πόλεμος, μπαίνουν οι Γερμανοί, γίνεται κατοχή. Οπότε οι Γερμανοί παραλαμβάνουν τον ασύρματο που δεν τον καταστρέφουν οι Άγγλοι όταν έφυγαν, κακός ή καλός, και το παραλαμβάνουν οι Γερμανοί. Στη Γερμανία λοιπόν πάνε μία μονάδα ανθρώπων εκεί Γερμανών, οι οποίοι ελέγχουν τον ασύρματο και τα λοιπά. Κρατάνε όμως όλο το υπαλληλικό και εργατικό προσωπικό, γιατί έπρεπε να δουλεύει ο ασύρματος και αυτοί ήταν οι εξειδικευμένοι. Μεταξύ αυτών βέβαια κρατήσα και τον αδερφό μου. Ο αδερφός μου, αφού γύρισε από την Αλβανία με τα πόδια και με ψήρες και όλα τα γνωστά που γίνανε τότε, και όλα μου τα αδέρφια ευτυχώς γυρίσανε, ήταν ανήσυχο πνεύμα και πατριώτης. Συστήνει λοιπόν μία ομάδα 6-7 ανθρώπων, δεν λέμε ονόματα, παλινιώτες,
στην οποία ηγείται για να κάνει μια αντιστασιακή ομάδα κατά των Γερμανών. Με σαμποτάζ και με διάφορα τέτοια. Και το πράγμα πάει έτσι. Το μίσος συνεχίζει. Κάποια στιγμή, εν τω μεταξύ, προϊστάμενος στον ασύρματο είναι ο Σμιτ. Είναι ένας υπολοχαγός Αυστρο-Γερμανός, ήταν μεταξύ Αυστρίας και Γερμανίας, από εκεί κάπου κατήγετο, ο οποίος αυτός είχε υπηρετήσει σαν ασυρματιστής στα πλοία κάποτε και επειδή ήταν φαίνεται η ειδικότητά του, έκαναν εδώ πέρα διευθυντή του ασυρμάτου. Και είχε καμιά 10-15 άτομα Γερμανούς κλπ. Αυτός λοιπόν ο άνθρωπος γνωρίστηκε με την οικογένεια πώς. Ο Φιλίμων που ήταν κοντά του βέβαια, κάποια φορά τον έφερε στο σπίτι. Ο πατέρας μου σαν εινολόγος είχε πάντα ένα άρεστο κρασί. Κρασάκιας ο Σμιτ, του άρεσε πολύ το κρασί. Ήπια κανένα 2 ποτηράκια και μας ερχόταν κάθε μέρα το απόγευμα ή μόνος του ή με κάποιον στρατιώτη του και έκανε βόλτα στο χωριό και ερχόταν να πει το κρασάκι του. Γίναμε φίλοι λοιπόν. Εμένα μου φαίνεται και μια σοκολατίτσα, μεγάλη υπόθεση για την κατοχή και όλα πήγαιναν καλά. Κάποια στιγμή λοιπόν ο Σμιτ φωνάζει τον Φιλίμωνα και του λέει «Φιλίμων, μάζε αυτά και φύγε αμέσως». Τι του λέει, με απολύεις? Τι σε απολύω, έχω ένταλμα να σε συλλάβω. Γιατί λέει ο τάδε και ο τάδε, είπε ονόματα, η συγχωριανή σου, σε κατηγορούν ότι έχεις κάνει αντιστασιακή ομάδα και έχω ένταλμα για να σε συλλάβω. Λοιπόν, μάζε αυτά και φύγε αμέσως. Αλλά του λέει πρόσεξε, πάρε και το Κωστάκι, γιατί άμα δεν βρούμε σένα, μήπως πρέπει να πάρουμε κάποιον άλλον από εκεί πέρα. Με ειδοποιήκαμε με κάποιο τρόπο, τηλέφωνα δεν υπήρχαν. Ο αδερφός μου, πάω στον ασύρματο, πάμε σε ένα σπίτι, δεν ονομάζουμε, που ήταν και αυτή κάπως αντιστασιακή, μας δίνει ξερά τροφή για να πάμε με τα πόδια στην Αθήνα. Ξεκινάμε λοιπόν εμείς να πάμε στην Αθήνα. Μόλις κατεβαίνουμε την οδόν Έντισον, που είναι του ασυρμάτου, και βγαίνουμε στην Παραθώνος, όπου απέναντι από του λόφου του Λεβίδη, 2 Γερμανοί με τα αυτόματα. Μας σταματάνε, αυτοί γύλαχαν τους περαστικούς και τα αυτοκίνητα, τα σπάνια αυτοκίνητα που περνούσαν. Μας σταματάνε λοιπόν εκεί πέρα, παπίερου, τα χαρτιά σας. Ο αδερφός μου είχε ταυτότητα και δι γερμανική, επειδή η κυκλοφορία τότε απαγορευόταν από τις 8 η ώρα το βράδυ και μετά, αλλά πολλές φορές χρειαζόταν ο αδερφός μου να πάει τον καλούσαν για κάποιο διόρθωση κάποιου μηχανήματος κτλ. Και έπρεπε να μπορεί να κυκλοφορεί όλες τις ώρες. Και είχε γερμανική ταυτότητα. Μεγάλο το κουβέρτο έτσι. Τους δίνει ταυτότητα, εντάξει. Εγώ δεν είχα ταυτότητα. Δεν είχα βγάλει ταυτότητα. Δεν την είχα μαζί μου. Ήμουνα και μικρός, 12-13 ετών. Δεν είχα ταυτότητα. Περιμένετε, λέει η Γερμανία, να το εξετάσουμε. Τώρα καταλαβαίνεις. Το περιμένετε να το εξετάσουμε, θα βρισκόταν ότι υπήρχε ένταλμα συλλήψεως και δεν θα είμαστε τώρα μαζί να τα λέμε, δεν θα είμαστε μακαρίτες, έτσι. Εν πάση περιπτώσει, περιμέναμε, έλα που έρχεται ο απομηχανής Θεός. Τι ήταν αυτό? Στη διασταύρωση της Ραφίνας υπήρχε ένα λιγνητορυχείο. Πολλά χρόνια δούλευε και μεταπολεμικά. Εκεί λοιπόν και προπολεμικά θυμάμαι 2 φορτηγά αυτοκίνητα, ένα Fiat και ένα Group, περνούσαν κάθε 10 η ώρα περίπου και μεταφέρανε τον λιγνίτη στην Αθήνα. Τότε μη υπάρχοντας πετρελαίου στην κατοχή, καταλαβαίνεις ότι το λιγνίτη ήταν πολύτιμο καύσιμο. Θυμάμαι πιτσιρίκος, πήγαμε με κάποια φίλους εκεί του Καραμπίνη, κάποια παιδιά συλλογική και πηγαίναμε εκεί που είναι τώρα η Vodafone, που ήταν το σπίτι του Ραΐζη, λέγαμε, να δούμε που θα περάσουν τα αυτοκίνητα. Σπάνια τα αυτοκίνητα, πηγαίναμε να δούμε που θα περάσουν το αυτοκίνητο. Καταλαβαίνεις. Αυτά τα αυτοκίνητα λοιπόν και στην κατοχή συνέχιζαν να πηγαίνουν το λιγνίτη στην Αθήνα. Εκεί λοιπόν που μας είχαν να περιμένουμε εμάς, αυτό πηγαίνανε μαζί, το ένα πίσω από το άλλο κοντά. Έρχεται το πρώτο αυτοκίνητο, χαρακτηριστικό, το Fiat είχε πίσω κίνηση με μια αλυσίδα εξωτερική, δεν είχε, πώς το λένε, αυτό που μετατρέπει τις στροφές. Είχε λοιπόν την αλυσίδα και με την αλυσίδα έδινε όθηση στα τέτοια πράγματα. Τέλος πάντων, έρχεται λοιπόν το πρώτο αυτοκίνητο, το σταματάνε οι Γερμανοί, οι 2 αυτοί οπλοφόροι για να δουν
τα χαρτιά τους και όλα αυτά. Αφήνουν εμάς να περιμένουμε και πάνε στο πρώτο αυτοκίνητο. Ελέγχουν κάποια ώρα τα χαρτιά και τα λοιπά, τα βρίσκουν σωστά, του δίνουν το να φύγει. Ωστόσο έρχεται το δεύτερο αυτοκίνητο. Το πρώτο λοιπόν, ελευθερωμένο πια από τον έλεγχο, βάζει μπροστά να φύγει. Εμένα πώς μου κόβει τώρα, αφού η Γερμανία ασχολούνται με το δεύτερο αυτοκίνητο παραπίσω, πηδάω απάνω στο φορτηγό, προσγειώνομαι απάνω στο λιγνίτη και κάνω το αδερφού μου, έλα. Το παίρνει, το αποφασίζει και ο αδερφού μου, σαλτάρει και αυτός, φεύγει το φορτηγό και φεύγουμε από τους Γερμανούς. Ο απομηχανής Θεός, έτσι. Φεύγουμε λοιπόν και πάμε μέχρι την Αθήνα με το φορτηγό αυτό. Κάπου στην Αθήνα μας άφησε βέβαια. Και όταν κατεβήκαμε, έπρεπε κάπου να κρυφτούμε. Πού να κρυφτείς? Τότε για να μείνεις σε ένα σπίτι ήταν δύσκολο πράγμα. Έθετες σε κίνδυνο και τους κατοίκους. Γιατί σε κάθε σπίτι, θυμάμαι, είχαμε πίσω από την πόρτα της κυρίας εισόδου έναν πίνακα σφραγισμένο από την αστυνομία που έλεγε ότι εδώ μένουν ο τάδε και τάδε ονομαστικά. Αν ήταν και ένας άλλος που δεν ήταν γραμμένος εκεί, ήταν παρανομία. Και μπλέκαμε. Έπρεπε στα σπίτια που θα μας φιλοξενούσαν είχαν κίνδυνο. Τέλος πάντων, ήταν κάποια μου αδέρφια στην Αθήνα, αλλά δεν τολμούσαμε να πάμε στα σπίτια τους, γιατί τώρα τα πρώτα που θα ψάχναν ήταν τα σπίτια των αδερφών μας. Και βρήκαμε κάποιους κουμπάρους, κάποιους γνωστούς, κάποιους εργοτοί και μείναμε σε κάποια σπίτια λίγες μέρες στο ένα, λίγες στο άλλο κτλ. Αφού πέρασε 10-15 μέρες, εγώ γύρισα. Με τα πόδια βέβαια από την Αθήνα, από Τσιρικάς, στην Παλίγη. Ο αδερφός μου δεν μπορούσε να γυρίσει, είχε το ένταλμα, έτσι. Δεν ξαναγύρισε στην Παλίγη ο αδερφός μου έκτοτε. Οπότε λοιπόν κρυβόταν σε διάφορα σπίτια. Είχε τύχει σε μερικά μπλόκα που κάνανε οι Γερμανοί με τους κουκουλοφόρους, ξέρεις. Δεν ξέρω αν έχεις ακούσει τι ήταν οι κουκουλοφόροι. Αυτοί για να μην μιλάνε και τους γνωρίσουν, μαζεύαναν δηλαδή μια συνοικία ολόκληρη, τους άντρες, και οι κουκουλοφόροι δίνανε αυτόν κτλ. Τους οποίους βουτάγανε οι Γερμανοί και μετά το αποτέλεσμα ήταν άστα. Ο αδερφός μου, αφού κρυβόταν από σπίτι σε σπίτι και αφού γύρισε μερικές φορές από τα μπλόκα εκείνα που κάνανε οι Γερμανοί, έπρεπε να φύγει από την Αθήνα. Δεν σήκωνε πια να μείνει άλλο εκεί. Πού να πάει όμως? Στην Παλίγη αποκλειόταν βέβαια. Ο μόνος τρόπος να πάει στο Αντάρτικο. Να φύγει δηλαδή έξω, τελείως. Έρχεται σε επαφή με κάποιους παράγοντες τέλος πάντων κτλ. Οπότε του είπανε μέσω ΕΑΜ θα σε συστήσουμε στον Ελλάς να πας στο Αντάρτικο. Γίνανε οι σχετικές διασυνδέσεις και φεύγει λοιπόν τώρα ο Φιλίμων και πάει στο Αντάρτικο και γίνεται ελασίτης. Δηλαδή τελικά μας κάνανε αριστερούς. Οικογενειακός. Ο πατέρας μου αναθεωρεί πια τα βασιλόφρονα αισθήματά του και γίνεται και αυτός αντιστασιακός. Όλη η οικογένεια. Εγώ επονίτης. Ο Φιλίμων τώρα στο Αντάρτικο, δεν ξαναγύρισε στην Παλίγη ποτέ. Έχασε τη δουλειά του βέβαια από τον ασύρματο. Κακό αυτό. Και περνούν τα χρόνια. Ο Φιλίμωνας δεν είναι στο σπίτι. Το εισόδημα που είχε από το μισθό του δεν υπάρχει. Φτώχεια μεγάλη, κακομοιριά. Τα βγάλαμε πέρα. Και μετά γίνεται από το Σμιθ, ο οποίος μας έσωσε αφού μας είπε ότι υπάρχει ένταλμα και τα λοιπά μία φορά, μας ξανασώζει άλλη μία φορά πώς? Σε μια άλλη περίπτωση έπρεπε να φύγουμε πάλι από το χωριό. Εμείς είμαστε αντιστασιακοί και με το παραμικρό την κοπανάκαμε και φεύγαμε. Φοβόμαστε. Και πάμε στην Αθήνα οικογενειακώς. Όσοι είμαστε στην Παλίγη. Πάμε στην Αθήνα, πού να μείνουμε? Πάλι ανακαλύψαμε κάποιους κουμπάρους και τα λοιπά. Μείναμε εδώ, μείναμε εκεί. Μείναμε 10-15 μέρες στην Αθήνα. Αφήνουμε ένα σπίτι έρημο και πάρα πολλά ζώα. Τώρα στο σπίτι δεν είχαμε σπουδαία πράγματα βέβαια, ούτε ψυγεία υπήρχε, ούτε ρεύμα υπήρχε, τίποτα. Υπήρχε όμως ένα νοικοκυριό. Δεν κατάλαβε το κεφάλι μας να σώσουμε. Αλλά αφήνουμε 2 γαϊδουράκια. Μεγάλη υπόθεση τα γαϊδουράκια για την κατοχή. 5-6 προβατίνες, 3-4 κατσίκες, κότες, κοτόπουλα κτλ. Και 75 κουνέλια τα οποία φρόντιζα εγώ σε μεγάλα κυβότια γιατί είχαμε κρεατικό. Τα αφήνουμε όπως είναι και λέμε τώρα
άστε να πάνε στο καλό και τα ζώα, να σώσουμε το κεφάλι μας. Και γυρίζουμε λοιπόν μετά από 15 μέρες με την εντύπωση ότι δεν θα βρούμε το σπίτι τίποτα. Το σπίτι δεν το είχαν διαρρήξει, γιατί και τι να πάρουν από το σπίτι, αλλά δεν υπήρχε κανένα από τα ζώα, τίποτα. Λέμε, τα χάσαμε όλα τα ζώα. Ο Σμιτ, ο οποίος ήξερε ότι φύγαμε και τα λοιπά, είχε φέρει 2 φορτηγά, είχε φορτώσει όλα τα ζώα, τα παίρνει στο ασύρματο, αναθέτει σε έναν στρατιώτη του να τα περιποιείται κάθε μέρα, και όταν έμαθε ότι γυρίσαμε, μας φέρνει όλα τα ζώα περιποιημένα όπως τα είχε παραλάβει στο σπίτι. Αυτό ήταν.